σκεφτόμουν ποια συνταγή να φτιάξω για σήμερα και όταν είδα στις ειδήσεις πόσο αυξήθηκε η τιμή για το ψωμί, αποφάσισα να σας δείξω πώς φτιάχνω εγώ καθημερινά χωριάτικο ψωμί στη γάστρα, εύκολα, χωρίς ζύμωμα και χωρίς αρτοπαρασκευαστή. Αφράτο και μαλακό από μέσα και τραγανό απ' έξω. Και μείνε μέχρι το τέλος για συμβουλές αν δεν έχεις γάστρα. Τα υλικά είναι πολύ απλά και βασικό είναι φυσικά το αλεύρι. Επιλέγω σκληρό αλεύρι για ψωμί που να περιέχει πολύ πρωτεΐνη, άρα και περισσότερη γλουτένη, που θα δώσει τραγανή κόρα και αφράτη ψύχα. Για να αυξήσω τη διατροφική αξία θα προσθέσω και μια μικρή ποσότητα αλεύρι ολικής άλεσης, λίγη ξηρή μαγιά, αλάτι για να δώσει γεύση και νερό που θα πρέπει να είναι χλιαρό, για να βοηθήσει τη μαγιά να ενεργοποιηθεί. Με μια ξύλινη κουτάλα ή μια σπάτουλα ανακατεύω όλα τα υλικά μέχρι να απορροφηθεί το αλεύρι και όπως βλέπεις η ζύμη θα συνεχίσει να κολλάει στα χέρια. Καλύπτω το μπολ με τη ζύμη με μια πετσέτα ή μεμβράνη και αφήνω να ξεκουραστεί για τουλάχιστον 4 με 5 ώρες σε ζεστό μέρος όπου και θα διπλασιαστεί. Εγώ συνήθως ετοιμάζω τη ζύμη από την προηγούμενη μέρα, την αφήνω όλο το βράδυ ώστε να φουσκώσει, να αναπτύξει φουσκάλες και να αποκτήσει μια ιδιαίτερη μυρωδιά. Όταν η ζύμη έχει πια διπλασιαστεί, απλώνω μπόλικο αλεύρι στην επιφάνεια της κουζίνας μου και απλώνω τη ζύμη. Και πριν συνεχίσουμε, εσύ κάνε μια εγγραφή στο κανάλι μου, αν ψάχνεις για εύκολες και υγιεινές συνταγές και δώσ' μου ένα like αν σου αρέσει το σημερινό βίντεο. Λαδώνω λίγο τα χέρια για να μην κολλάνε και διπλώνω τα πλαϊνά το ένα πάνω στο άλλο στο κέντρο χωρίς να ζυμώνω. Αυτό το κάνω περίπου 2 με 3 φορές μέχρι να διπλώσω τη ζύμη στο τελικό σχήμα που θα της δώσω. Εμείς προτιμάμε καρβελάκι, αλλά φυσικά μπορείς να φτιάξεις και φρατζόλα. Για να μην χάσει το σχήμα του το ψωμί, το βάζω σε ένα αντικολλητικό χαρτί και μετά σε ένα πανέρι μέχρι να ζεσταθεί ο φούρνος. Αν βέβαια ψάχνεις για ακόμα πιο γρήγορη συνταγή για ψωμί, έχω μία ακόμα συνταγή στο σύνδεσμο που βλέπεις τώρα στη γωνία της οθόνης σου. Προθερμαίνω στους 220 βαθμούς Κελσίου και βάζω μέσα να ζεσταθεί μια μαντεμένη κατσαρόλα. Όταν πυρώσει καλά, βάζω μέσα με το αντικολλητικό χαρτί το ψωμί, χαράζω από πάνω για να φουσκώσει και να σκάσει σε συγκεκριμένο σημείο, ρίχνω και 2-3 παγάκια για να δημιουργήσει υγρασία και βάζω στο φούρνο για 30 λεπτά. Μετά τα 30 λεπτά αφαιρώ το καπάκι, μειώνω τη θερμοκρασία στους 180 βαθμούς και ψήνω για ακόμα 20 λεπτά για να πάρει χρώμα από πάνω και να ξεροψηθεί. Τώρα, αν δεν έχεις μαντεμένια κατσαρόλα ή γάστρα, μπορείς να ακολουθήσεις ακριβώς τα ίδια βήματα και στον φούρνο πυρώνεις ένα ταψί. Και για την απαραίτητη υγρασία βάζεις ένα κατσαρολάκι με νερό μέσα στον φούρνο. Σ' αφήνω να το απολαύσεις και τα λέμε την άλλη εβδομάδα.